Ευχαριστώ. Γεια σου καπετάνιε. Τι έπιασες? Άρα κάτσε. Θα τα τσοπίσω ρε. Ναι. Τι είναι αυτό? Είναι αυτό. Σφυρίδα ρε. Σφυρίδα. Καπετάνιε! Πού τη βρήκες ρε? Πού τη βρήκες? Μαλάκα πολύ βαθιά. Ωραίο σφυριδάκι. Πολύ βαθιά. Πολύ ωραία. Βγάλε την πιο έξω λίγο. Πάρτα. Πάρτα γιατί τα έχω παίξει. Κάτσε το κλείσω. Μπράβο.